beaucoup pensé à toi, Lola. Allô, Lola, ne raccroche pas, ne mets pas de oh la Lola, oh là. Allô, Lola, comme un garçon. Αχ, τι ωραία. Ήρθαν να με πάρουνε. Don't worry. Be happy. Μα δεν μου είπες ότι δεν θα σε πάει κανένα στο σπίτι? Ξέχασες? Δεν πάω σπίτι μου απόψε. Χαρά, φίλε. 1000 ευχαριστώ, με έσωσες. Ό,τι μπορώ κάνω. Βγαίνεις μετά το κομμάτι. Οκ, σε ευχαριστώ. Κοίτα τώρα τι θα γίνει. Να είμαστε πάλι μαζί βραδινοί μου συνταξιδιώτες. Σας μιλώ από το κέντρο της πόλης. Από το κέντρο της καρδιάς μου. Μπροστά μας άλλη μια νύχτα ανοίγει τις πόρτες της. Ελάτε. Μπείτε μαζί μου. Αλήθεια, πώς σας φαίνεται η υγρή και σκοτεινή αγκαλιά της? Χάλια. Φαίνεται πως ο τεχνικός μας έβγαλε ένα τηλεφώνημα στον αέρα. Χαρά, έγινες εγκαστριμηθή. Όπως είπα, έχουμε έναν ακροατή στη γραμμή μας. Πώς σε λένε νυχτερινέ μου, φίλε? Λάλο! Λόλα! Γεια! Αυτή είναι η φωνή μου. Ναι. Χάλια είναι. Δεν έχει συνηθίσει να την ακούς από το ραδιόφωνο. Γι' αυτό. Μου ακούγεσαι μάλλον αποσιόδοξη. Θες να μας πεις κάτι για τη βραδιά σου? Η βραδιά μου είναι χέσε μέσα πολυχρόνη και... Έχω πάρα πολύ καιρό να ακούσω τέτοια αμεσότητα, τέτοιο πάθος, τέτοια συναισθηματική φόρτιση. Αισθάνομαι, Λόλα, πως αυτό που σε κάνει να νιώθεις έτσι είναι ένας άντρας. Ή μήπως μια γυναίκα? Ναι. Οι γυναίκες είμαστε ευαίσθητες, ευάλωτες. Είμαστε αδερφές, σύζυγοι, μητέρες ερωμένες, αλλά δεν είμαστε κι αγίες. Είμαστε από σάρκα και αίμα. Αδύναμες, αλλά και επιθετικές και κυριαρχικές, ανταγωνιστικές και δυστυχώς καμιά φορά γινόμαστε και καρακατινάρες. Άμα τα λέω εγώ αυτά με βρίζει. Πού είναι τώρα? Δουλεύει έξω. Γιατί? Για να νιώσει τον παλμό της νύχτας? Να αισθανθεί τα vibes της πόλης? Όχι, για να αποφύγει εσένα. Καμιά φορά κάνουμε και βλακίες. Είτε από αντίδραση είτε από πόνο. Είτε από ανάγκη για εκδίκηση. Γιατί η εκδίκηση δεν είναι ένα δώρο σε εμάς, αλλά ανταμοιβή για τον άλλον. Αυτό σας προτείνω λοιπόν απόψε. Πάρτε με τηλέφωνο. Παθιασμένες, οργισμένες σαν τη Λόλα. Και πείτε μου τι κακό έχετε κάνει σαν έναν άντρα τώρα τελευταία. Αν τον απατήσατε, αν τον εγκαταλείψατε, ακόμα και αν του κάνατε μάγια. Τηλεφωνήστε, κορίτσια. Είτε το έχετε μετανιώσει είτε όχι, και πείτε μου ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που έχετε κάνει σε έναν άντρα, εσείς ή κάποια φίλη σας. Είσαι θεά. Είσαι θεά, δηλαδή θα τα ακούσει αυτό η Ρωμίνα και θα πάρει τηλέφωνο, γιατί αυτή η εκπομπή είναι η εκπομπή που θα μπορούσε να ακούσει η Ρωμίνα, κατάλαβες? Συγγνώμη, τι εννοείς? Ότι κάνω εκπομπές χαμηλού επίπεδου? Ή ότι το κοινό μου είναι αφελείς και ηλίθιες, που πιστεύουν τον πρώτο τυχόντα playboy που θα τους πει ότι κεραυνοβολήθηκε από τη ματιά τους? Να σου πω κάτι, καταρχάς δεν είμαι ο πρώτος τυχόντας. Τα one night stands πληρώνονται, αγάπη μου. Σωστά, έπρεπε να με έχει πληρώσει. Πώς το πας έτσι, παιδί μου, ότι είναι καλά. Να σου πω κάτι, άσε με να το χειριστώ εγώ, γιατί εσύ κοριτσάκι μου λίγο δεν σου ξέρεις αυτούς τους τύπους, εντάξει?
Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι είδος δωματίου επιθυμείτε? Με τζακούζι, με καθρέφτη στο ταβάνι, με κρεβάτι με στρώμα νερού? Στραβός είσαι. Είμαστε δύο γυναίκες, λέει ο λόγος. Μάλιστα. Δεν είναι η πρώτη φορά που μας ζητούν δωμάτιο για δύο γυναίκες, που λέει ο λόγος. Αχ, μας πέρασε για μετιλινιές. Δεν λέω για λεσβίες, μη μας κάνουν μήνυση νησιωτοπούλες. Παρεξηγήσατε. Εμείς δεν θέλουμε δωμάτιο. Το διευθυντή θέλουμε να δούμε. Δυστυχώς, η διεύθυνση είναι κλειστή. Δεν πειράζει. Θα ανοίξει τώρα γιατί θέλω να δω το διευθυντή τώρα. Γιατί μας περάσατε? Είμαστε σοβαρό ξενοδοχείο. Παρακαλώ πολύ, φυγέτε γιατί θα καλέσω την αστυνομία. Αχ, σας παρακαλώ πολύ, μην την παρεξηγείτε τη φίλη μου. Απλά μοιάζεται πάρα πολύ με έναν πρώην της, ο οποίος την εγκατέλειψε και γι' αυτό δεν μπορεί να συγκρατήσει το θυμό της. Χαρά, εσύ είσαι! Καλά, δεν γνώρισες τη φωνή μου? Τόσα βράδια έχω τηλεφωνήσει στην εκπομπή. Ο Μίλτος είμαι. Τι κάνεις βρε Μίλτο μου? Καλά είσαι, η γυναίκα σου τι κάνει? Τα βρήκατε? Ναι, αμέ. Φυσικά. Και όλα αυτά τα χρωστάω χάρη στη βοήθειά σου. Εσύ μου πες να τις φερθώ γλυκά εκείνο το βράδυ. Να τις πάρω και λουλούδια. Τόσα χρόνια είστε μαζί. Ήταν κρίμα να χωρίσετε. Αφού όλα τα ζευγάρια περνάνε κρίση. Συγγνώμη, εμένα θα μου δώσει κανένα σημασία. Τι θέλει αυτή η ξινή? Να σου πω, Μίλτο μου, ψάχνουμε να βρούμε μια κοπέλα, τη Ρωμίνα, η οποία ήρθε χτες εδώ με έναν τύπο. Κούκλο, δεν θυμάμαι. Ένα γουρούνι θυμάμαι που κοιμήθηκε μαζί της και έφυγε τρέχοντας χωρίς να πληρώσει. Εντάξει μωρέ, μπορεί να βιαζόταν ο άνθρωπος. Αμέσως γουρούνι. Να σου πω, Μίλτο μου, μήπως κατά τύχη έχεις τη διεύθυνση αυτής της κοπέλας? Είσαι πολύ τυχερή. Η κοπέλα, όταν την άφησε μόνη της το γουρούνι, πήρε έρθει ταξί. Για την ασφάλεια των πελατών κρατάμε τις διευθύνσεις. Επειδή είσαι εσύ θα στη δώσω. Όχι για την ξινή. Ευτυχώς που ήξερες να χειριστείς τύπου σαν το Μίλτο, Ωραίος άντρας. Αντί να δώσει δύο σφαλιάρες στη στρικλά τη γυναίκα του, κάθεται και κλαψούνιζε στην εκτίμη εκπομπή. Αν τολμήσεις να ξαναπείς κάτι για την εκπομπή μου και το επίπεδό της, κάηκες. Έχω να πω κάτι κακό για την εκπομπή σου. Αγάπη μου, η εκπομπή σου είναι σούπερ. Εξαιτίας της εκπομπής σου βρήκαμε τη διεύθυνση της Ρωμίνας, πλάκα μου κάνεις και εσύ θεά είσαι. Θεά. Λέμε γυναίκα με μυαλό, δεν υπάρχει αυτό το είδος. Λάλο, ας το διάλογο. Εκεί είμαι. Έτσι δεν λένε, γυναίκα μεταμορφωμένη σε διάολο. Λοιπόν, κάνω εδώ πέρα στην άκρη. 47 εδώ είμαστε. Αλλά ποιος τρελός να τα κομίσει τέτοια ώρα? Λάλο. Τους ρώτησα και δεν ήξεραν το όνομα του ιδιοκτήτη. Και έχουν πληρωθεί προκαταβολικά. Τα πράγματα πάνε σε αποθήκη. Δεν έχουν άλλα στοιχεία. Τι μου λες τώρα ότι την έχασα? Την έχασα για πάντα. Θέλω να πεθάνω, δεν μπορώ. Η Λόλα περνούσε κρίση. Το κεφάλι της κόντευε να σπάσει. Βρισκόταν στην απόλυτη απόγνωση. Ήθελε επιτέλους να τελειώσει αυτός ο εφιάλτης. Ήταν δύσκολο για αυτή. Και στην πραγματικότητα για αυτόν. Να κοιτάζεται και να ανακαλύπτει ένα άλλο. Περίεργο σώμα,
που παρόλα αυτά ήταν δικό του. Έπρεπε να συνειδητοποιήσει ότι θα ζήσει σαν γυναίκα για την υπόλοιπη ζωή του. Σου φέρα μια ασπιρίνη. Θες κάτι άλλο? Κόνιο. Ανακατεύεσαι, ήπιες πολύ. Χαρά, τι είναι αυτό? Δηλαδή νιώθω κάτι εδώ πέρα ανάμεσα από το στήθος και το στομάχι μου, το οποίο φουσκώνει, δηλαδή σκάει. Τι είναι αυτό? Θερμοφόρα για το κεφάλι σου. Όχι αυτό, παιδί μου. Αυτό που νιώθω. Α, άγχος λέγεται. Άγχος. Άγνωστη λέξη για σένα. Όλα άγνωστα είναι. Ξέρεις πως περίμενα αυτή την επιτυχία, αυτή τη μέρα? Περίμενα πως θα την περάσω με 2, όχι. Όχι, με 3 δίμετρες κουκλάρες. Και τώρα ούτε τις κουκλάρες έχω. Ούτε το Λεωνιδάκο μου, το πιτσιρικουλίνο μου. Τα πόδια μου είναι πρισμένα. Και το στομάχι μου είναι γεμάτο αντιόξυνα και ασπιρίνες. Τι θα γίνει, ρε χαρά? Τι θα γίνει αν δεν ξαναγίνω άντρας? Πώς θα συνεχίσω τη ζωή μου? Έλα, ηρέμησε. Κοιμήσου τώρα και αύριο κάτι θα σκεφτούμε. Θα βρούμε μια λύση. Ρε αγορίνα μου, σκέψου θετικά. Εσύ ήσουν πάντα θετικός άνθρωπος. Ναι, αλλά τώρα δεν είμαι άνθρωπος, είμαι γυναίκα. Ναι. Δεν θα το σχολιάσω γιατί έχεις τα χάλια σου. Τέλος πάντων, ξεκουράσου τώρα. Και μη φοβάσαι για τίποτα. Ό,τι και να σου συμβεί, εγώ θα είμαι πάντα δίπλα σου. Αύριο είναι μια καινούρια μέρα που έλεγε και η Σκάρλετ Οχάρα. Εγώ όμως δεν είμαι για Οχάρα, είμαι για να έρθει ο Χάρος να με πάρει να ησυχάσουμε. Θα σου διαβάσω μια ιστορία για να κοιμηθείς. Το πήρα για το βαφτιστήρι μου. Είναι το ωραιότερο παραμύθι. Το ασχημόπαπο που έγινε κύκνος. Όχι άλλες μεταμορφώσεις, δεν μπορώ. Αυτό είναι ωραία μεταμόρφωση. Λοιπόν, μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα ασχημόπαπο. Αυτό το παπί δεν έμοιαζε καθόλου με τα υπόλοιπα κίτρινα παπάκια που κολυμπούσαν στη λίμνη. Γι' αυτό και τα άλλα παπάκια δεν το κάνανε παρέα. Α, Καλά του κάνανε. Μόνο ο βάτραχος του μιλούσε και του χαμογελούσε. «Είμαι αλήθεια τόσο άσχημο?» ρώτησε το ασχημόπαπο. «Τίποτα δεν είναι αυτό που φαίνεται», είπε ο βάτραχος. «Εγώ ας πούμε είμαι απ' έξω άσχημος, αλλά από μέσα μπορεί να κρύβω ένα πριγκιπόπουλο και ξέρω ένα κοριτσάκι που είναι πιο άσχημο από σένα και το λένε Μελίνα». Ψέματα. Τι ψέματα, δεν το κράτησε Δεν παραμύθι. λέει έτσι, παπά. Το λέει, να. Ψέματα. Φυσικά ψέματα, κοριτσάρα μου. Εσύ είσαι πιο όμορφη από όλες, η πιο έξυπνη, εσύ είσαι, κούκλα μου. ηρέμησε. Έλα, ένας εφιάλτης ήταν. Τι απέσιο όνειρο. Είδα ότι μου κάνανε μάγια και ότι έγινα γυναίκα. Τι είναι αυτά? Λάρτς και ντούρα από αυτά που σ' αρέσουν. Δεν μπορώ. Θέλω να κοιμηθώ και να γίνω καλά. Τέλος. Αυτό είναι κατάθλιψη και ητοπάθεια. Και ο Λεωνίδας δεν ήταν ητοπαθής. Ήταν γενναίος όταν αρχαίος είναι ονόματό του. Ας ανέβαινε ο αρχαίος πάνω στο 12 θα σου λέγα εγώ που θα πήγαινε η γενναιότητά του. Θα τον κράζανε και 300. Εντάξει. Το να είσαι γυναίκα χρειάζεται κότσια. Το καταλαβαίνω. Αν το καλοσκεφτείς όμως, αυτό που σου συμβαίνει δεν είναι απαραίτητα κακό. Είσαι η Λόλα.
Και η Λόλα δεν υπάρχει. Δεν έχει ταυτότητα, δεν είναι καταχωρημένη πουθενά, δεν έχει παρελθόν, δεν έχει τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Τίποτα. Είσαι απόλυτα ελεύθερος, το καταλαβαίνεις. Μπορείς να επινοήσεις ό,τι ζωή σου αρέσει. Μπορείς να είσαι ό,τι θέλεις. Να είσαι αεροσυνοδός, αρχαιολόγος, μοντέλο, πυρηνικός φυσικός. Δεν θέλω να είμαι τίποτα όμως από όλα αυτά. Θέλω να γίνω ό,τι ήμουνα πριν. Ο πιο πετυχημένος διευθυντής του καλύτερου ανδρικού περιοδικού. Ωραία. Τότε πρέπει να συνεχίσεις να πηγαίνεις στο περιοδικό, να υπερασπιστείς τη ζωή που είχες και να διατηρείς τη θέση σου μέχρι να ξαναγίνεις ο άντρας που ήσουν. Πάμε. Δηλαδή σε ποιον να το πω και να το πιστέψει. Κοιμήθηκα Πέτρος Κωστόπουλος, ξύπνησα Τζένι Μπαλατσινού. Καλημέρα κύριε Διευθυντά. Καραμελίτσα. Ευχαριστούμε κύριε Διευθυντά. Ευχαριστώ πολύ. Ποιος γιορτάζει? Γιορτάζει η High Five. Και μαζί της εγώ. Ο νέος γενικός διευθυντής. Είναι σίγουρο? Γιατί, Βίκυ μου, δεν ταξίζω. Τόσα χρόνια πίσω από το λάλο. Το κρυφό δεξί του χέρι. Πάντα καπελωμένος από αυτόν. Πάντα δεύτερος. Ο Γρηγόρης ήταν αυτό που λέμε ο πρόεδρος πίσω από τον πρόεδρο. Ο Σεντερφόρ που καθόταν στον πάγκο. Εγώ πάντως σήμερα το πρωί άκουσα από τη Λίτσα πατέρα ότι ο Ταύρος δεν είσαι Γρηγόρη, ότι ο Ταύρος θα έχει άσχημη ανατροπή στα επαγγελματικά. Ωχ, το πελίτσα. Μεγάλη άμα το πελίτσα, σιγουράκι, σας το λέω. Αλλά, να σας πω. Αλλά τότε ποιος. Λέτε να πάρει τη θέση του Λάλου η Λόλα. Καλύτερα να μασάς παρά να μιλάς. Φάει κανένα γλυκάκι, αγόρι μου. Πόθεν η Λόλα. Η Λόλα ξεφύτρωσε από το πουθενά. Μη την υποτιμάς, Γρηγόρη. Εκείνη έκανε την παρουσίαση. Μόνο και μόνο επειδή είχε τις σημειώσεις του Λάλου. Ας μην γελιόμαστε, Βίκυ μου. Τόσα χρόνια σε αυτή την εταιρεία. Είδες ποτέ γυναίκα να ηγείται σε αυτήν την τόσο σημαντική θέση? Έχει δίκιο ο κύριος Γρηγόρης. Για άλλη μια φορά έχει δίκιο. Ο Γρηγόρης έχει πάντα δίκιο. Να σου πω. Η Λίτσα καλή είναι, αλλά τον Ταύρο δεν τον πετυχαίνει. Για τον Ταύρο μόνο Λεφάκης. All time classic. Και αν γίνεις διευθυντής, ποιος θα σε αντικαταστήσει ως υποδιευθυντής? Ένας άλλος ικανός άντρας. Ή μια άλλη ικανή γυναίκα. Εμένα με ξέρεις πως δουλεύω. Είμαι ακούραστη. Με ξέρεις καλά. Και εμένα με ξέρεις, ίσως όχι το ίδιο καλά, αλλά εγώ δίπλα σου και ρία αναμένω. Για υποδιευθυντή ψάχνουμε, όχι για μανουάλι. Ησυχία. Η θέση απαιτεί κάποιον εχέμηθο. Το έχω. Με οξύτατη ακοή και όραση που θα είναι το μάτι μου και τα αυτή μου μέσα στη High Five. Και αυτό το έχω. Από αυτή ραντάρ και από μάτια αητός. Αλήθεια, Πανούλη, σταμάτησε να σε τυφλώνει το αγαπημένο σου σπορ. Γρηγόρη, την τσάντα σου λίγο, μην κουράζεσαι. Αχ, τον καημενούλη τον πάνω. Πώς τον λυπάμαι να τον βλέπω έτσι πρόθυμα να το πω. Γλυφτρώνει να το πω. Και δεν είναι ο μόνος. Τελείωσες? Ναι. Νομίζω ότι αυτό το mail θα πείσει τον Αργύρη. Ωραία. Για να δούμε. Η ξαδέλφη μου, η Λόλα Λάλου και λοιπά, μπορείς να την εμπιστεύεσαι απόλυτα. Μπορεί να γίνει όπως και εγώ το δεξί σου χέρι. Κοιτάω να μου βρω μια θέση της προκοπής. Μην με μπουτρουμιάσουν στο αρχείο. Σωστά. Η Λόλα είναι εξοικειωμένη με όλα τα projects μου, αφού πάντα τη συμβουλεύομαι για τις ιδέες μου. Η Λόλα είναι το κατάλληλο άτομο για να με αντικαταστήσει κατά τη διάρκεια των ημερών που θα μείνω στη Γερμανία. Τέλειο. Λες όντως να κρατήσει μόνο λίγες μέρες? Ναι. Τα μάγια θα περάσουν. Θα κάνουν τον κύκλο τους. Α, είναι κάτι σαν τη γρίπη. Ναι, βέβαια. Να πάρω μια αντιβίωση, κάτι τότε. Λοιπόν, βιογραφικό σημείωμα. Άψογο. Υπόγραψε και στείλ. Λόλα. Τι Λόλα? Λεωνίδας Λάλος. Φοβάται πάλι αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ ρε χαρά, δηλαδή. Δεν μου φτάνουν τα μπαλόνια εδώ πέρα. Πρέπει να το έχω και αυτό το πράγμα από μέσα. Άγχος είπαμε το λένε. Ναι, αυτό το άγχος.
Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από αυτό που περνάω από με γυναίκα, δηλαδή ούτε στον εχθρό μου. Ναι, και ακόμα δεν έχεις δει τίποτα. Τέλος πάντων. Άντε, σήκω να πάμε να ντυθείς. Τα τακούνια. Όχι πάλι, όχι. We are the champions, my friend. We are the champions, my friend. Είμαστε πια πρωταθλητές. Έρχονται άλλες εποχές. Χαίρομαι που σας βλέπω τόσο χαρούμενο. Λόγω των χθεσινών, έτσι. Τι χαρούμενος είναι λίγο, Τζούλια μου. Εγώ είμαι πια ευτυχισμένος, ενθουσιασμένος. Είμαστε πρωταθλητές, παιδί μου. Είμαστε πια πρωταθλητές. Έρχονται άλλες. Συγγνώμη, φταίει αυτή η παρκετίνη. Ρε Τζούλια, σταμάτα το χώρο επιτέλους. Περιοδικό είμαστε εδώ μέσα. Τι νομίζεις ότι είμαστε, το σόου και ο φτύσιο και ο κεντάς. Αμάπια. Σε παρακαλώ πολύ, δεν θέλω τηλεφωνήματα. Να μην με δώσει κανέναν γιατί έχω συνεργασία με τη Λόλα. Έχετε mail. Πού το έχω? Στον υπολογιστή σας το έχετε, που το έχετε. Α, καλά. Στείλτε μου στο γραφείο μου, έτσι. Λόλα. Ναι. Είμαστε πια πρωταθλητές. Έρχονται άλλες εποχές. Έρχονται άλλες εποχές. Είμαστε πια πρωταθλητές. Έρχονται άλλες εποχές. Εδώ είναι, τα τύπωσα. Ευχαριστώ, Τζούλια μου, ευχαριστώ. Πήγαινε, κορίτσι μου, δεν σε χρειάζεται το άλλο. Αυτά τα ηλεκτρονικά μαραφέτια δεν τα πήγαινα ποτέ καλά, ρε παιδί. Από το ξάδερφό σου είναι. Αλήθεια. Αχ, τι λέει ο γλυκός μου. Καλά είναι, καλά είναι. Στη Γερμανία είναι ακόμα. Δεν ξέρεις πόσο μου λείπει. Μωρέ, εμένα να δεις πόσο μου έχει λείψει. Καλά, εδώ στο mail τα λέει όλα για σένα. Ναι, άντε. Τι λέει? Είσαι θεά. Όχι πως δεν το κατάλαβα κι εγώ. Μόλις είδα την παρουσίαση που έκανες, τα κατάλαβα όλα αμέσως. Τι λέει εδώ, εξέδιδες περιοδικά στην Αμερική? Πού? Στη Νέα Υόρκη. Την ξέρεις καλά τη Νέα Υόρκη? Όχι. Τέλεια. Τα γραφεία μας ήταν στους 15 δρόμους. Καθώς στρίβεις δεξιά εκεί πέρα για να πας στο εστιατόριο του Τσάν. Ήταν ένας μεγάλος ουρανοξύστης εκεί πέρα, 35 πατώματα. Τα τελευταία 5 πατώματα τα είχε το περιοδικό. Μισή ώρα έκανα να ανέβω με το σανσέρ. Ναι, τρομερό. Εκεί εξέδωσα πολύ γνωστά περιοδικά. Εξέδωσα το Go Now. Go Now, ναι. Το Go More. Το Go Home. Το Go Go Girl. Μα αυτό το τελευταίο Go κάτι μου θυμίζει. Βέβαια, τεράστιο σουξέ. Τεράστιο. Μετά κάναμε γραφεία στο Μαϊάμι, ναι. Και μετά στο Παρίσι. Κράσουξε. Εκεί εξέδωσα το Voulez-vous. Βέβαια. Πήγαινε, ερχόμουν από το ένα στο άλλο με Learjet και όλα πήγαιναν πάρα πολύ ωραία, αλλά ξέρεις τι μωρέ Αργύρι. Μου λείψε η πατρίδα. Σαν την Ελλάδα. Βέβαια, τι σαν την Ελλάδα, δηλαδή με τα σουβλάκια εκεί πέρα, με τη ρακή, με το ρακόμελο, με το τζατζίκι, με τις γυναίκες. Οι γυναίκες λέω, σε εμάς, στις γυναίκες. Λείπουν πάρα πολύ αυτά τα πράγματα. Λείπει πολύ το σουβλάκι στις γυναίκες. Και η γαρδούμπα. Η γαρδούμπα να δεις πόσο λείπει. Τέλος πάντων, να μην στα πολυλογώ κιόλας. Με πιάσε ένα νόστιμο ήμαρ. Τον τι λέω, Θεέ μου. Και γύρισα. Μάλιστα. Και από δουλειά, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Το ψάχνω. Η αλήθεια είναι πως θέλω να ξεκουραστώ και θα δω. Αλλά δεν ξέρω αν έχεις να μου προτείνεις κάτι. Πάντως ένα σπάτο θέλω. Άκουσε, Λόλα. Για να είμαι δηλαδή έτσι απόλυτα ειλικρινής μαζί σου. Θέλω πολύ να μείνεις. Τουλάχιστον μέχρι να γυρίσει ο Λάλος. Ζητάω πολλά. Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι πως μία θαλασσοθεραπεία τη χρειαζόμουν, αλλά αφού επιμένεις. Επιμένω. Σε χρειάζομαι. Θέλω μαζί σου το μίστερ να μοιράζομαι. Εντάξει βρε Αργύρι, αφού επιμένεις, εντάξει. Θα μείνω στο γραφείο. Στο γραφείο του Λάλου ήθελα να πω. Μέχρι να γυρίσει. Τη στιγμή που θα γυρίσει, εγώ θα εξαφανιστώ. Καλά τώρα, τα παραλες. Όχι, δεν τα παραλέω. Όπως τα παραμύθια με τις μάγισσες θα γίνει. Θα με αγγίξει ένα μαγικό ραδάκι έτσι. Και θα εξαφανιστώ. Ρε Καραγκιόζη, τι το γραφείο μου. Όχι γραφείο σου, κουκλίτσα μου. Από όσο ξέρω το γραφείο είναι του Λάλου.
Και εκείνος δεν μπορεί να μου φωνάξει από τη Γερμανία όπου ευρίσκεται. Ναι, αλλά εγώ επειδή βρίσκομαι στο Ελλάδα θα σου δώσω μια ξανάστροφη και θα βγει στο διάστημα αγκαλιά με τα αστέρια. Τσαμπουκαλεμένη γκόμενα. Γουστάρω. Τι ζωή είσαι, Ας θα το βρω μόνος μου. Λοιπόν, δυναμική, εξουσιαστική, κυριαρχική, επεκτατική. Ιμπεριαλιστική και ισοπεδωτική. Και έξω τώρα από το γραφείο μου πριν σου φέρθω όπως φέρθηκε η Αμερική στο Ιράκ. Λευκή ξανθιά μου κοντολίζα. Τι κάνεις στο γραφείο του Λάλου? Γιατί υπάρχει πρόβλημα, Γρηγοράκο? Λόλα μου, γλυκό μου κοριτσάκι, σου έχω νέα. Η καρέκλα αυτή είναι ήδη πιασμένη από μένα. Με τον ξάδερφό σου, τον Λεωνίδα, είμαστε κολλητοί. Σαν αδέρφια. Εμείς στηρίζουμε αυτή την εταιρεία. Είμαστε ισότιμοι, το καταλαβες. Το θέμα της θέσης ήταν καθαρά τυπικό. Ναι. Θέλω να με εμπιστεύεσαι. Εγώ πρότεινα στον Αργύρη να σε κρατήσει εδώ. Αλήθεια. Σε ευχαριστώ. Το αξίζεις. Έκανες την παρουσίαση καλύτερη από ό,τι θα μπορούσε να την κάνει ο Λάλος. Τώρα Γρηγοράκο υπερβάλλεις, Καθόλου. Έλα τώρα μεταξύ μας. Δεν τον βοήθησες? Κοίτα, μεταξύ μας πάντα τον βοήθησε αρκετά. Είδες που το κατάλαβα. Το θηλυκό σου μυαλό πρόσθεσε αυτή τη γυναικεία πινελιά που έκανε τη διαφορά. Γρηγόρη, πραγματικά δεν περίμενα να το καταλάβεις. Δηλαδή ήταν έτσι τόσο εμφανής αυτή η πινελιά. Ήταν. Για κάποιον με τη δική μου πείρα, με τη δική μου αντίληψη και το δικό μου μυαλό ήταν. Μεταξύ μας ο Λεωνίδας δεν είναι και τόσο έξυπνος. Εγώ τα κάνω όλα. Μη μου πεις. Συγγνώμη. Πρέπει να πάω να φτιάξω ένα καφέ. Δεν μου φτιάχνεις και εμένα ένα εσπρεσάκι? Στράτο. Φυγιά από τη μέση. Αν κάνει και καλό καφέ, θα την κρατήσω για γραμματέα. Συγγνώμη. Εντάξει, δεν πειράζει. Παρακαλώ. Ναι. Τι κάνεις? Τι κάνω? Μ' ακούμπησες. Εντάξει, δεν το έκανα επίτηδες. Ας έσκυβες εσύ να το πάρεις. Τι κάνεις? Τι κάνω πάλι? Με παίρνεις μάτι. Εγώ? Όχι βέβαια. Εγώ εδώ να, τον καφέ μου να κατεβώ έτσι. Α, ναι. Καλά. Καλά. Τι έγινε χθες, έφτασες εντάξει? Στο σπίτι σου εννοώ. Να, μα γιατί? Δεν φαινόσουν και πολύ καλά. Ή πια πολύ? Όλο το Βόσπορο. Τι έγινε, Φωτάκο? Μετράγαμε τα σφινάκια μου, σε βάλαμε δερβένα στο τι κάνω. Όχι βέβαια. Από πού και ως πού. Ευτυχώς πάντως που ήρθε κάποιος και σε πήρε. Ναι, ευτυχώς. Ναι, ευτυχώς. Ο σύντροφός σου? Ελάτε στην αίθουσα συνεδριάσεων. Το meeting αρχίζει. Και μην αργήσετε. Βρε, όλος ο καλός ο κόσμος. Μήπως να κρεμούσαμε μια ταμπέλα που να γράφε πλήρες, δεν υπάρχουν καινές θέσεις. Απαρτία. Ωραία λοιπόν. Φαντάζομαι όλοι θα θέλετε να μάθετε ποιος θα πάρει τη θέση του Λάλου, Θα μπορούσα να πω ότι όλοι σας έχετε μια πιθανότητα. Αλλά θα σας έλεγα ψέματα. Μονάχα ένα άτομο ανάμεσά σας μπορεί να διευθύνει. Ένα άτομο που να ξέρει από εκδόσεις.
Ένα άτομο που να μπορεί να αντέξει την πίεση που θα προκαλέσει η διεύρυνση της εταιρείας. Ένα άτομο που να ξέρει να χειρίζεται την ομάδα. Όποιος είναι δίπλα μου κερδίζει, κουκλά. Καταλαβες. Για το δικό σου καλό το λέω. Εν κατακλείδη και επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, χρειαζόμαστε ένα πρόσωπο που να μπορεί να καταφέρει οτιδήποτε και οποιονδήποτε. Έτσι λοιπόν, όσο θα λείπει από κοντά μας ο Λεωνίδας Λάλος και μέχρι να γυρίσει με το καλό στην πατρίδα, θέλοντας να τιμήσω τις αποδεδειγμένες ικανότητές του, αποφάσισα πως το άτομο που θα καλύψει τη θέση του διευθυντή σε αυτή τη νέα φάση δεν είναι άλλο από τη Λόλα. Τι? Φυσικά η Λόλα. Από το στόμα μου το πήρες αφεντικό. Τι συμβαίνει, υπάρχει αντίρρηση? Όχι βέβαια. Υπάρχει αντίρρηση, τι αντίρρηση να υπάρχει. Η Λόλα είναι τέλεια. Και ο Γρηγόρης? Ο Γρηγόρης θα συνεχίσει στη θέση του, σαν υποδιευθυντής. Συγχαρητήρια. Θα χαρώ πάρα πολύ να συνεργαστώ μαζί σου. Σε ευχαριστώ. Παρακαλώ ένα δυνατό χειροκρότημα για τη Λόλα μας. Ζήτω η Λόλα που τα κάνει όλα. Το ξέρα, Λόλα, το ξέρα. Από τη στιγμή που πάτησες το πόδι στο περιοδικό, έχεις άστρο αστέ. Ρήμου. Είμαι ακόμα ζαλισμένη. Δεν ξέρω τι κάνω σε ιατρικές τουαλέτες. Ό,τι κάνεις θέλεις, ό,τι θέλεις κάνεις, όπου θέλεις πας. Τα χάσα κι εγώ μαζί σου. Αρχηγός είσαι, όπου γουστάρεις κατουράς. Παρ' όλα αυτά λέω να πάω σε γυναικείες. Κι εγώ λέω να μείνω στις ιατρικές. Και πολύ καλά θα κάνεις. Πολύ καλά. Τέλος, λιγάκι ησυχία. Τι κάνεις ρε εκεί πέρα, μην τολμήσεις και μ' αγγίξεις, θα σας αρχίσω. Σοβαρά. Πρόσεξε με σπάς κανένα νύχι. Αυτά τα παιχνίδια δεν είναι για κοριτσάκια. Κοριτσάκι μου. Και τώρα πες μου ποια είσαι. Και μην μου πεις ότι είσαι ξαδέρφη του Λάλου, γιατί εγώ δεν τις μασάω αυτές τις τρίχες. Καταλαβες. Ο Λάλος ήταν κολλητός μου χρόνια και δεν μου έχει μιλήσει ποτέ για σένα. Ποιος διάολος έστειλε στη θέση μου τόσα χρόνια. Τι εννοείς? Αυτό σε προστατεύει. Τι δοσκόμενα είσαι. Λέγε! Εννοείς ότι δεν μου αξίζει η θέση της διευθύντριας, Γρηγοράκη? Ο Λάλος και δεν πίσω από αυτό, έτσι. Αυτός το σχέδιασε. Για να μου τη φέρει. Το πλαστίκι! Κάταρμα. Αλλά εσύ πριν δεν έλεγες ότι είμαι κολλητός. Δεν έχω φίλους. Δεν έχω φίλους, το κατάλαβες, το πιάσες. Ο Λάλος δεν με σεβάστηκε ποτέ. Ποτέ. Γρηγοράκη κάνε αυτό, Γρηγοράκη κάνε το άλλο, Γρηγοράκη όρθιος, μόκο τώρα Γρηγοράκη και στέλνει μια γυναίκα για να μου πάρει τη θέση μετά από τόσα χρόνια για να με γελιοποιήσει. Αλλά δεν θα το βάλω κάτω εύκολα. Ετοιμάσου για πόλεμο. Θα σε καταστρέψω όλα. Και εσένα και το Λάλο. Τι παράτε εσύ, πιτσιλίστηκα. Τα φίδια τα βαράνε στο κεφάλι. Φίδι εγώ. Ωραία, προτιμάς άλλο ζώο, Σκύλος. Σκύλος γουστάρεις, Σκύλος. Όχι, εντάξει είναι ο σκύλος. Μ' αρέσει. Ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Το θέμα είναι τίνος ανθρώπου. Πιανού το σκυλάκι σε πανούλι, το δικό μου ή της Λόλας. Γιατί από τη στιγμή που την έκανε διευθύντρια ο Αργύρης, τρέχει συνέχεια από πίσω και της γλύφει στις πατούσες. Εγώ πάντα δικό σου είμαι, αφεντικό. Προσκυνάω, δεν με βλέπεις. Το ξέρω εγώ πως δεν θα μείνεις με σταυρωμένα χέρια. Όχι βέβαια. Δεν θα στρέψω. Έτσι, περιμένω διαταγές. Λόλα, είσαι καλά, συμβαίνει κάτι? Καλά είσαι?
Κατάλαβα. Άρχισε ο πόλεμος, έτσι. Εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Θα το μαζέψω εγώ, μην ανησυχείς. Μην κάνεις τίποτα. Περίμενε εδώ. Θα πάω να φέρω τη ζουγαρίστρα, έτσι. Άστα, θα τα φτιάξω. Ωχ, φιώνω το κινητό μας. Περίμενε. Έλα, Λάλο. Χαρά. Είναι χειρότερα τα πράγματα και δεν μιλάω για τα τακούνια και για τα βυζιά. Σε ανακάλυψαν. Κοντεύουν. Δηλαδή ακόμα δεν κάθισα στην καρέκλα και θέλουν να με φάνε λάχανο. Το καταλαβαίνεις. Λαχανοτολμάδες έχω να φάω καιρό και μου λείψανε. Λάλο, τι λες. Είσαι με τα καλά σου. Όχι, παιδάκι μου. Πώς θα είμαι καλά. 10 καλοί συνάδελφοι μου μπριονίζουν την καρέκλα. Καλά, ηρέμησα. Θα σε περιμένω στο πάρκο. Σε 5 θα είμαι εκεί. Τι είναι. Φεύγεις. Γιατί ρωτάς, θα σου λείψω. Αν πω ότι ρωτάω από ανθρώπινο ενδιαφέρον, θα με πιστέψεις. Καλή προσπάθεια, Φώτη. Καλά. Δεν μπορείς να ξεχωρίσεις την κολακία από το πραγματικό ενδιαφέρον, Κρίμα. Με το βιογραφικό σου έλεγα πως θα σου ήταν παιχνιδάκι. Πρέπει να φύγω για κάτι πολύ σημαντικό. Καταλαβαίνω. Κι εγώ έχω κάτι πολύ σημαντικό. Ξέρω. Θα με περνάς για τρελό που έβαλα αρχηγό τη Λόλα, Αλλά πρέπει να ξέρεις, Γρηγορή, ότι το πρώτο που σκέφτομαι είναι η εταιρεία. Και αφήνεις την εταιρεία στα χέρια μιας άγνωστης. Η Λόλα δεν είναι άγνωστη, είναι εξάδερφη του Λάλου. Πώς είσαι τόσο σίγουρος. Τσέκαρες το γενεολογικό τους δέντρο ή μήπως της έκανες εξέταση DNA. Όχι. Και δεν θα χρειαστεί να κάνω τίποτα από όλα αυτά. Θα της έδινα τη θέση ακόμα και αν μου έλεγε ότι είναι μπατζανάκης του, κουνιάδα του ή συμπεθέρα του ή πεθερά του. Κατάλαβες. Όχι τίποτα άλλο, γιατί έκανε μια άψογη παρουσίαση και έπεισε τους επενδυτές. Προσπάθησε να θυμηθείς, Αργύρη. Πότε η εταιρεία έδωσε ένα τόσο σημαντικό project στα χέρια μιας γυναίκας. Ποτέ. Γιατί ποτέ δεν είχαμε ένα τόσο σημαντικό project. Πόσο καιρό είμαι στη High Five, Σέρβιρα καφέδες στην αρχή, Αργύρη. Ηρέμησε, Γρηγόρη, ηρέμησε. Προτιμάς να είσαι υποδιευθυντής του πρώτου περιοδικού ή διευθυντής του τελευταίου. Αποφάσισε. Άκουσε, πρέπει να μάθεις να προσαρμόζεσαι. Για να δω πώς θα προσαρμοστείς εσύ με έναν διευθυντή που φεύγει απροειδοποίητα από τη δουλειά του την πρώτη μέρα. Την κοπάνησε εγκόμενα. Τι την κοπάνησε, πού πήγε? Για χαλάουα, για πεντικιούρ, για μανικιούρ, για αντάβιες, γιατί γι' αυτά κάνουν οι γυναίκες, Αργύρη μου, και όχι για τη διεύθυνση ενός μεγάλου αντρικού περιοδικού. Ειδικά τώρα που επεκτηνόμαστε. Αργύρη, το management αυτού του περιοδικού είναι το μέλλον του εκδοτικού οίκου. Έχω κάποιες πρωτοποριακές ιδέες και είμαι έτοιμος να τις δώσω στο περιοδικό ακόμα κι αν η Λόλα είναι νούμερο 1. Αλλά θέλω να τις συζητήσω μαζί σου και ιδιαιτέρως. Τι λες? Τι να πω. Τα είπες όλα εσύ. Οκ, ας μιλήσουμε. Θα συναντηθούμε για να κουβεντιάσουμε το θέμα στις 9 ακριβώς, στο γνωστό μέρος, σε business lunch. Ξέρεις κάτι, τώρα καταλαβαίνω τον Ιούλιο Κέσσερα. Ο Γρηγόρης, ο καλύτερος μου φίλος, απεδείχθη βρούτος. Έτοιμος να με μαχαιρώσει πισόπλατα με την πρώτη ευκαιρία. Σιγά το νέο. Τόσο καιρό τα λέω για τον Γρηγόρη. Ναι, τα λες γιατί δεν πιστεύεις στη φιλία. Γιατί είναι άγνωστο θέμα για εσάς οι γυναίκες, δεν υπάρχει. Δεν σε πιστεύω. Ακόμα και πάνω στους ψιλοτάκουνες, σοβινιστής παραμένει. Γιατί ρε χαρά, εσείς δηλαδή πότε μάθατε από φιλία? Όταν προσπαθεί μια να φάει τον κόμενο της άλλης ή όταν αλληλοθάβεστε με τον Γάντι? Γιατί εσύ νομίζεις ότι ξέρεις από φιλία? Που έχεις ένα φίλο σαν τον Γρηγόρη, μόνο και μόνο για να πηγαίνετε παρότσαρκες και να ψωνίζετε γκομενάκια. Γιατί δηλαδή εσείς τι κάνετε με τις φίλες σου? Λίγες φορές νομίζω ότι σας έχω δει που βγαίνετε και ψάχνετε για άντρες. Αλλά δεν βρίσκετε, γιατί δεν ξέρετε τι θέλετε. Τι εννοείς δεν ξέρουμε τι θέλουμε? Τι εννοώ ρε χαρά. Ψάχνετε ευαίσθητο, τον βρίσκετε, μετά σας φαίνεται αδελφή. Ζητάτε ισοτιμία, αλλά θέλετε να βαράει και την γροθιά του στο τραπέζι. Βρίσκετε σαλονίσιο γκόμενο, σας λείπει ο λιμανίσιος και το αντίστροφο. Με ποιο λόγια, κοριτσάκι μου, δεν ξέρετε τι θέλετε. Και μεταξύ μας τώρα. Πάσχετε και από το φθόνο του πέους. Από τι πάσχουμε? Όλες κατά βάθος θα θέλετε να είστε άντρες.
Ούτε στα χειρότερα μου όνειρα. Είστε τόσο απλοί, τόσο προβλέψιμοι, σχεδόν βαρετοί. Ναι, ενώ εσείς δηλαδή τι είστε? Όλες ίδιες είστε, καρμπών. Το μόνο πράγμα που θέλουν να κάνουν οι γυναίκες είναι να κυριαρχήσουν επάνω σου. Και φυσικά να σου ξεδινάξουν και την πιστωτική κάρτα. Γιατί εσείς είστε πιο όριμοι. Όταν βρείτε μια γυναίκα που πραγματικά σας ενδιαφέρει, σας πιάνει ο φόβος της δέσμευσης. Και αρχίζετε να τρέχετε για να τον ξεπεράσετε πίσω από κάθε τυχαία γκόμενα, γιατί μαζί της δεν πρόκειται να κάνετε σχέση. Ποια σχέση, ρε χαρά. Εγώ δεν μπορώ να παραμείνω με μια γυναίκα περισσότερο από μερικές ώρες μες τη μέρα. Αλλά εσείς δεν μπορείτε. Θέλετε εκεί πέρα να ζήσετε την ψευδαίσθηση της συμβίωσης και κατσικώνεστε όλη τη νύχτα. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημά σας? Ότι δεν μας καταλαβαίνετε και προσπαθείτε αιωνίως να μας αλλάξετε. Και φυσικά η μάγισσα θα καταφέρει μια χαρά. Σιγά τη μεγάλη αλλαγή. Πάντα θα είσαι ένα φαλοκρατικό γουρούνι. Εντάξει. Ο φαλός έφυγε. Αλλά έμεινε το γουρούνι. Έλα ρε χαρά. Πάμε, Φιώνα. Έλα ρε χαρά τώρα, δηλαδή τι θα κάνεις, θα φύγεις? Μπες. Ρε χαρά, τι κάνεις? Παιδάκι μου, θα μ' αφήσεις μόνο μου? Χαρά. Χαρά. Να σου πω κάτι, κοριτσάκι μου, δεν μπορείς να το οδηγήσεις ούτως ή άλλως, άθεστη είσαι. Νομίζεις? Ναι, καλά. Γεια σου. Χαρά, χαρά. Χαρά! Χαρά, θέλω να μιλήσουμε. Δεν μπορώ τώρα. Περίμενε, ρε μωρό μου. Χτες έφυγες πριν τελειώσει η εκπομπή. Ναι, γιατί μου έτυχε κάτι επίγον και δεν κατάλαβα από πότε ελέγχεις το ωράριο. Όχι. Απλώς θέλω να πω ότι σε περίμενα και... Γιατί γίνεσαι τόσο επιθετική? Έτσι. Είμαι επιθετική, είμαι μπερδεμένη, είμαι ανυπόφορη. Α, και θέλω να ξετινάξω και την πιστωτική σου. Δεν έχω πιστωτική. Τα βλέπεις? Βρε Γιώργο μου, αφού είμαι φορτωμένη, γιατί μου κολλάς? Μαματάκια μου, να μιλήσουμε θέλω. Το κάνεις να μοιάζει σαν βασανιστήριο. Δεν θες να μιλήσουμε. Θέλεις να με πεις ότι ήμασταν μια χαρά μαζί και να γυρίσω πίσω. Γιατί δεν ήμασταν μια χαρά? Να τα... Κάτσε μωρό μου. Κάνεις λάθος μαζί μου. Το λάθος το έχω κάνει ήδη μαζί σου, Γιώργο. Απλά δεν θέλω να το επαναλάβω. Πάμε, Στέφανα. Τις ξέρω τις γυναίκες του στυλ της. Είναι μηχανές χωρίς συναίσθημα. Σκληρές, κυριαρχικές και υπολογίστριες. Λοιπόν, τι να σου πω. Έτσι όπως ακούω να μιλάς, νομίζω ότι περιγράφεις εσένα. Στο τέλος του μήνα που θα έρθεις να πληρωθείς τα εξτραδάκια από το μισθό σου, θα σου κόψω μια εξάμηνη επιταγή που θα σε κάνει να βελτιώσεις την ακοή σου. Ρε εσείς, αυτές οι γυναίκες φτιάχνονται με την εξουσία. Είναι το αφροδισιακό τους. Πάντα έλεγα ότι ένας άντρας με εξουσία, καληνύχτα, είναι τύραννος. Μια γυναίκα όμως, μια γυναίκα με εξουσία, με μαγεύει. Εγώ πραγματικά έκλαψα όταν έχασε η Χίλαρη το χρήσμα. Συγγνώμη, πρέπει να λείψω για λίγο. Μπορούμε να κάνουμε ένα meeting στο γραφείο μου. Θέλω να σας πω 2 πράγματα για τη δουλειά. Λυπάμαι πολύ, είναι 7 η ώρα και πρέπει να φύγω. Καληνύχτα. Κι εγώ λυπάμαι πολύ, αλλά έχω θεραπευτικό μασάζ. Καληνύχτα. Πεπές! Πανούλη! Πού πας, θα φύγεις? Εγώ θα μείνω και όλο το βράδυ, αν θέλεις. Όσο χρειαστεί. Μπορώ να ξαπλώσω πάνω στο γραφείο και να ακούω τη φωνή σου. Έχεις πολύ όμορφη φωνή. Μεγάλα, δύνατο. Έλα και αύριο πρωί στο γραφείο μου. Όνειρα γλυκά. Επίσης. Σε καλύτερα? Ναι, εντάξει, προσπαθώ. Μπράβο. Ελπίζω βέβαια να μην μείνω στην προσπάθεια. Γιατί το λες αυτό? Γιατί το λέω, ρε Φώτη. Δηλαδή, ο Γρηγόρης δεν με θέλει, η Βίκη δεν με θέλει, η Φιγενία δεν με θέλει, κανένας δεν με θέλει. Εσύ με θέλεις. Θα σου πω κάτι, αλλά θα βγάλεις τα συμπεράσματα μόνη σου, έτσι? Λοιπόν, ο Γρηγόρης και ο Αργύρης θα φάνε μαζί απόψε. Τι? Δεν το πιστεύω. Πρόσεξε, Λολά. Μην τους αφήσεις να σε νικήσουν. Να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί με βοηθάς? Αν σου πω γιατί δεν μ' αρέσουν οι βρώμικοι πόλεμοι. Γερά. Οι πόλεμοι όμως είναι μόνο βρώμικοι.
Και ο Λάλος, όπως και ο Γρηγόρης, ήταν πολεμιστές. Ο Γρηγόρης ήταν γενναίος, αλλά είχε και την αχίλιο πτέρνα του. Και η Λόλα την ήξερε.